Παιδιά, Snake Gamer εδώ. Σήμερα θα σας μάθω ένα πρόγραμμα για PlayStation, Xbox. Είναι για το San Andreas, Vice City και πολλά άλλα. Εγώ έχω το GTA 2, οπότε γι' αυτό. Δείτε πόσα πολλά υπάρχουν, μπορείτε να διαλέξετε τα όπλα, το αλεξίσφαιρο, όλα αυτά. Για PC είναι αυτά που τα γράφουμε στο κινητό, στο παιχνίδι. Και εδώ για PS. Για όσους έχουν San Andreas πάλι και στο PC και στο Xbox, όπου θέλετε. Τώρα να σας δείξω. Ωραία, μπαίνουμε εδώ. Συγγνώμη. Γράφουμε αυτό εδώ πάνω και το πατάτε, εγκατάσταση, και μπαίνει. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Από το Snake Gamer, γεια σας.